Έχετε δει την ταινία «Γάμος αλλά ελληνικά» που έλεγε ο μπαμπάς Πορτοκάλος το Windex, που το Windex μπαίνει στα πάντα και κάνει στα πάντα καλό? Αυτό είναι το υποχλωριώδες οξύ. Είναι δύο συστατικά. Καταρχάς, είναι made in Austria. Προς το παρόν η Entmetics είναι η μόνη εταιρεία στην Ευρώπη που το παράγει. Το παράγει άλλη μια εταιρεία στην Αμερική. Δεν έχουμε φέρει αυτήν, έχουμε φέρει την ευρωπαϊκή. Η Entmetics τι έκανε λοιπόν? Πήρε 99,999% νερό, έχει βάλει 0,0001 ή 2 τέλος πάντων υποχλωριώδες οξύ. Το υποχλωριώδες οξύ είναι μια ουσία που παράγουν τα αιμοσφαίρια μας και καταπολεμά τα μικρόβια. Είναι η ουσία η οποία μπαίνει μέσα στον ημένα των βακτηριδίων, των ιών, καταπολεμά και τους μύκητες. Οπότε είναι ένα φυσικό συστατικό του σώματός μας. Έχει απομονώσει λοιπόν αυτό το συστατικό σε μια ποσότητα μικρή. Το έχει μπλέξει με νερό, ανακοινείς, ψεκάζεις και έχει ευεργετικές ικανότητες σε κνίδωση, σε ακμή, καταπραίνει ακμή. Έχεις κάνει λέιζερ και θέλεις να ηρεμήσει το δέρμα σου, βάζεις υποχλωριώδες οξύ. Έχεις εγκάβματα, θέλεις απλά να φρεσκαριστείς, έχεις καεί από τον ήλιο, έχεις χτυπήσει. Είναι κατάλληλο για παιδιά, προσφέρει αντισηψία και δεν τζούζει. Οπότε μπορείς να το βάλεις στην πληγή του παιδιού σου και δεν τζούζει. Οπότε δεν διαμαρτύρεται. Είναι το Windex, είναι η λύση για τα πάντα. Μπορείς απλά να φρεσκαριστείς, είναι απολύτως ασφαλές. Το βάζεις στο στόμα, το βάζεις στο μάτι. Αυτό που κρατάω είναι 100 ml, θα βγει και σε 30 ή 50 ml συσκευασία ταξιδίου. Και προσεχώς θα το βρείτε παντού γιατί χρειάζεται να το έχετε όλοι.